Καταρχάς, είμαστε στο πιο ακριβό κουρίο στην περιοχή. Το pricing έχει δύο πτυχές. Οπότε, το αν είσαι φθηνός ή ακριβός, δεν απευθύνεται με την υπηρεσία που πουλάς. Είναι στο πορτοφόλι του εκάστοτε πελάτη. Οπότε, αν εσύ κοστολογείς 18 ευρώ την υπηρεσία σου, αυτό που αγοράζει είναι αυτό που πιστεύει ο ίδιος ότι αξίζει. Αν ο ίδιος πιστεύει ότι αξίζει 18 ευρώ ένα κούρεμα, θα το πληρώσει. Άρα δεν είναι του καλού πελάτη του πετητικού, είναι οι άνθρωποι, ό,τι και αν είναι αυτοί, που πιστεύουν ότι είναι OK για τους εαυτούς τους να αγοράσουν αυτή την υπηρεσία σε αυτά τα λεφτά, όπως είπες πριν, για το τηλέφωνο. Υπάρχουν τηλέφωνα με 200 ευρώ. Αλλά όλος θέλει να πάρει κινητό με 1000. Το ακριβό ευθύνο είναι τι? Είναι ακριβό γιατί είναι overvalued, δηλαδή είναι παραπάνω η αξία του από όσο πρέπει, ή είναι ακριβό για σένα γιατί δεν μπορείς να το υποστηρίξεις? Αυτό είναι το πώς τοποθετήσεις το pricing. Οπότε αυτό που έχουμε κάνει εμείς με τα χρόνια, καταρχάς είμαστε στο πιο ακριβό κουρίο στην περιοχή. Θα πω περήφανα, συμφωνεί και ο Θέμος, ότι έχουμε ανεβάσει την περιοχή. Δηλαδή, οι κουρία μετά από εμάς έχουν φτάσει σε υψηλές τιμές εξαιτίας μας. Και δεν το λέω ότι κάναμε χάρη σε κανέναν, αλλά αυτό είναι και η έννοια του ανταγωνισμού. Δηλαδή, ότι ανέβηκε όλη η περιοχή σιγά-σιγά. Μα έτσι πρέπει να γίνεται. Σωστά. Και βλέπεις κουρία που έχουν μέσο όρο 15 ευρώ.